Ο Φάραμιρ, ο μικρότερος γιος του Ντένεθορ και αδερφός του Μπόρομιρ, ήταν ο ξεχασμένος ήρωας της Γκόντορ. Σήμερα θα δούμε την ιστορία του ανθρώπου που είδε το δαχτυλίδι και το απαρνήθηκε. Ο Φάραμιρ γεννήθηκε το έτος 2983 της Τρίτης Εποχής. Ήταν 5 χρόνια μικρότερος από τον αδερφό του τον Μπόρομιρ και μόλις 5 χρονών όταν πέθανε η μητέρα τους, η Φιντούιλας. Από τότε τα δύο αδέρφια έγιναν αχώριστα. Ο Μπόρομιρ ήταν ο προστάτης του και ο Φάραμιρ τον θαύμαζε. Όμως δεν ήταν ίδιοι. Ο Φάραμιρ αγαπούσε τα βιβλία, τη μουσική και τη σοφία. Ήταν φιλοσοφημένος, ήρεμος και βαθιά επηρεασμένος από τον Γκάνταλφ που τον θεωρούσε κάτι σαν μέντορα. Ο πατέρας του, ο Ντένεθορ, δεν έκρυψε ποτέ την προτίμησή του στον Μπόρομιρ. Τον Φάραμιρ τον θεωρούσε αδύναμο, όμως αυτό δεν επηρέασε τη σχέση των δύο αδερφών. Ο Φάραμιρ και ο Μπόρομιρ πολέμησαν μαζί στην Οσγκίλιαθ όταν ξέσπασε η πρώτη επίθεση του Σάουρον. Τα δύο αδέρφια υπερασπίστηκαν με γενναιότητα τη γέφυρα του Άντουιν μέχρι που καταστράφηκε και μόνο 4 άντρες, ανάμεσά τους και οι ίδιοι, κατάφεραν να επιβιώσουν. Μετά τη μάχη, οι δυο τους συζήτησαν για ένα προφητικό όνειρο που είδαν. Το όνειρο για το δαχτυλίδι. Έπρεπε ένας από τους δύο να ταξιδέψει στο Ρίβεντελ για να βρει απαντήσεις. Το όνειρο όμως δεν ήταν απλό. Τη νύχτα πριν την επίθεση στην πόλη, ο Φάραμιρ είδε ένα προφητικό όραμα. Ένα τεράστιο κύμα σκέπαζε τη γη, ενώ σκοτάδι απλωνόταν παντού. Και έπειτα μία φωνή από τη δύση μίλησε και το αποκάλυψε ένα ένιγμα. «Γύρεψε το σπαθί που ήταν σπασμένο στο Ιμλάντρις μακριά, εκεί συμβούλιο σοφό και διαβασμένο θα πάρει απόφαση βαριά. Εκεί τρανό σημάδι θε να δείξει πως το μοιραίο είναι κοντά, γιατί ο χαμός του Ισίλντουρ θα ξυπνήσει και το ανθρωπάκι θα σταθεί μπροστά». Ήταν ένα μήνυμα γεμάτο προειδοποιήσεις. Το όνειρο παρουσιάστηκε στον Φάραμιρ 2 φορές και 1 στον Μπόρομιρ. Όταν το διηγήθηκαν στον πατέρα τους, εκείνος απάντησε μονάχα ότι το Ιμλάντρις είναι η ξωτικίσια ονομασία για το Ρίβεντελ, το σπίτι του Έλροντ. Παρόλο που ο Φάραμιρ ήθελε να πάει για το καλό της Γκόντορ, ο Μπόρομιρ αποφάσισε ότι έπρεπε να είναι αυτός που θα αναλάμβανε το ταξίδι. Πίστευε ότι ως πιο έμπειρος πολεμιστής θα είχε περισσότερες πιθανότητες να επιβιώσει από τους κινδύνους που θα συναντούσε στο δρόμο. Ο Ντένεθορ στην αρχή αντέδρασε. Δεν ήθελε να αποχωριστεί τον καλύτερο αξιωματικό του ηγέτη σε τόσους σκοτεινούς καιρούς. Όμως τελικά ο Μπόρομιρ έφυγε. Χρειάστηκαν σχεδόν 4 μήνες για να φτάσει στο Ρίβεντελ. Έχασε το άλογό του κοντά στο Θάρμπαντ, αλλά τα κατάφερε. Έφτασε ακριβώς την ώρα που ξεκινούσε το συμβούλιο του Έλροντ. Στις 29 Φεβρουαρίου του 3019, τα μεσάνυχτα, ο Φάραμιρ, ενώ βρισκόταν σε σκοπιά στη δυτική όχθη της Οσγκίλιαθ, βγήκε στον ποταμό Άντουιν. Εκεί βρήκε μία βάρκα που παρασυρώταν με το ρεύμα. Μέσα της, με φρίκι, αναγνώρισε τον νεκρό αδερφό του. Το σώμα του Μπόρομιρ ήταν γεμάτο πληγές και το σπαθί του ήταν σπασμένο. Κατά τη διάρκεια μιας μάχης με τους Σάουθορνς, ο Φάραμιρ συνάντησε τους Χόμπιτ, Φρόντο Μπάγκινς και Σάμγαϊς Γκάμτς και κατάλαβε ότι ήταν οι μικρόσωμοι που ανέφερε το όνειρό του. Μετά την αψιμαχία, τους ανέκρινε σχετικά με το ένιγμα και το Ισίλντουρς Μπέιν, αλλά μόλις κατάλαβε τι πραγματικά εννοούσε ο Φρόντο, άλλαξε θέμα και ρώτησε για τις συνθήκες θανάτου του Μπόρομιρ. Στη συνέχεια αποφάσισε να οδηγήσει το δίδυμο στο κρυσφύγετο των Rangers, το Χένεθ Άνουν. Καθοδόν συνέχισε να μιλάει ιδιαιτέρως με τον Φρόντο και από τις απαντήσεις του και την διαίσθησή του, κατάλαβε πως ο Φρόντο μετέφερε ένα τρομερό όπλο του σκοτεινού άρχοντα. Όμως αντί να το διεκδικήσει, τον διαβεβαίωσε πως δεν θα το χρησιμοποιούσε ποτέ, ούτε για λογαριασμό του, ούτε για την Γκόντορ. Ο Φάραμιρ έφαγε μαζί με τα Χόμπιτ, άκουσε τις ιστορίες τους και τους μίλησε για την παρακμή της Γκόντορ. Κατά τη διάρκεια της κουβέντας, ο Σαμ, άθελά του, αποκάλυψε την επιθυμία του Μπόρομιρ να πάρει το δαχτυλίδι. Παρά τους φόβους των Χόμπιτ, ο Φάραμιρ κράτησε το λόγο του. Ήξερε ότι ένα τέτοιο όπλο δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί για καλό.
Έτσι, κατάλαβε και τον πειρασμό που αντιμετώπισε ο αδερφός του. Την ίδια νύχτα, το Γκόλουμ εντοπίστηκε να ψαρεύει στην απαγορευμένη λίμνη, μία πράξη που τιμωρείται με θάνατο. Ο Φάραμιρ όμως άκουσε τις παρακλήσεις του Φρόντο και τελικά χάρισε τη ζωή στον Γκόλουμ, παραδίδοντάς τον στην προστασία του Φρόντο. Το επόμενο πρωί, ο Φάραμιρ τους εφοδίασε με προμήθειες και τους άφησε ελεύθερους στα εδάφη της Γκόντορ, προειδοποιώντας τον Φρόντο για την προδοτική φύση του Γκόλουμ και για το δρόμο μέσω του Κύρ Θούγκολ, ένα πέρασμα με τρομερή φήμη από παλιά. Καθώς οι δυνάμεις του Σάουρον προετοιμάζονταν για την επίθεση, ο Φάραμιρ και η ομάδα του υποχώρησαν στο Κάιρ Άντρος, ένα νησί στον ποταμό Άντουιν που προστάτευε τις βόρειες προσβάσεις της Μίνας Θίριθ. Καθώς ο ουρανός σκοτίνιαζε ολοκληρωτικά, σημάδι του επικείμενου κακού, ο Φάραμιρ έστειλε την κύρια δύναμή του προς ενίσχυση στη φρουρά της Osgiliath, ενώ ο ίδιος, με 3 μόνο άντρες, κατευθύνθηκε στη Μίνας Θίριθ. Κατά την διαδρομή δέχτηκαν επίθεση από τους Νάζγουλ πάνω σε Φέλμπιστς. Οι σύντροφοι του ρίχτηκαν από τα άλογα, όμως ο ίδιος παρέμεινε έφυπος και γύρισε να τους βοηθήσει. Χωρίς την παρέμβαση του Γκάνταλφ, όλοι θα είχαν χαθεί. Φτάνοντας τώρα στη Μίνας Θίριθ, ο Φάραμιρ ανέφερε στον Ντένεθορ και στον Γκάνταλφ τη συνάντησή του με τον Φρόντο και τον Σαμ. Ο Ντένεθορ εξοργίστηκε που ο γιος του δεν έφερε το δαχτυλίδι στην Γκόντορ. Εξέφρασε την πικρία του λέγοντας πως θα προτιμούσε να είχαν αντιστραφεί οι ρόλοι των γιών του. Παρά τις αντιρρήσεις του Φάραμιρ για την τακτική του, ο Ντένεθορ τον διέταξε να κρατήσει τη δυτική Osgiliath απέναντι σε έναν εχθρό με αριθμητική υπεροχή. Ο Φάραμιρ δέχτηκε την αποστολή με αξιοπρέπεια και του είπε «Τότε αντίο, αλλά αν επιστρέψω, να σκεφτείς καλύτερα για μένα». Και ο Ντένεθορ του απάντησε «Αυτό εξαρτάται από τον τρόπο της επιστροφής σου». Μετά από σκληρές μάχες, ο στρατός του Witch King κατέλαβε την Osgiliath. Ο Φάραμιρ υποχώρησε στα Causeway Forts, τα οποία κράτησαν για μία ακόμη μέρα. Πολλοί σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν. Ο ίδιος αποφάσισε να μείνει σε οπισθοφυλακή για να διασφαλίσει την τάξη της υποχώρησης. Καθώς πλησίαζαν στη Μίνας Θίριθ, δέχτηκαν επίθεση από Ορκ και Χαράντριμ. Ο Φάραμιρ τραυματίστηκε σοβαρά από δηλητηριασμένο βέλος. Ο πρίγκιπας Ήμραχιλ του Ντολ Άμροθ και ο Γκάνταλφ ηγήθηκαν μιας αντεπίθεσης που κατάφερε να σώσει τα υπολείμματα της δύναμης του Φάραμιρ και να καλύψει την αποχώρησή τους. Ο Ήμραχιλ μετέφερε τον Φάραμιρ πίσω στον Ντένεθορ, λέγοντάς του ότι ο γιος του είχε πολεμήσει με αντρία και τιμή. Ο Ντένεθορ, μετανιωμένος που έστειλε το γιο του στον θάνατο, έπεσε στην απελπισία. Βλέποντας στο Παλάντιρ μια εικόνα του ερχόμενου τέλους, πίστεψε ότι το δαχτυλίδι είχε χαθεί και ότι η πτώση της Γκόντορ ήταν βέβαιη. Έτσι, διέταξε να ετοιμαστεί πυρά για τον ίδιο και τον Φάραμιρ, παρότι ο τελευταίος ήταν ακόμη ζωντανός. Ο Πίπιν, βλέποντας τι ετοιμαζόταν, ειδοποίησε τον Γκάνταλφ και τον φρουρό Μπέλεγκοντ. Ο Γκάνταλφ έφτασε και τράβηξε τον Φάραμιρ από την πυρά, ενώ εκείνος παραμιλούσε μέσα στον πυρετό. Ο Ντένεθορ τράβηξε μαχαίρι για να τον πάρει πίσω, αλλά ο Μπέλεγκοντ στάθηκε ανάμεσά τους. Τότε ο Ντένεθορ παραιτήθηκε, άναψε την πυρά και έπεσε μέσα της αυτοκτονώντας. Ο Φάραμιρ μεταφέρθηκε στα σπίτια της γιατριάς, όπου και τον έσωσε ο Άραγκορν. Και εκεί γνώρισε την Έωγουιν. 2 ψυχές πληγωμένες από τον πόλεμο βρήκαν γαλήνη ο ένας τον άλλον. Η αγάπη τους άνθησε μέσα στην καταστροφή. Μετά τον πόλεμο, ο Φάραμιρ παρέμεινε επίτροπος της Γκόντορ για λίγο, αλλά όταν ο Άραγκορν στέφθηκε βασιλιάς, του έδωσε ένα νέο τίτλο, πρίγκιπας της Ιθίλιεν. Ο Άραγκορν διόρισε επίσης τον Μπέλεγκοντ, τον φρουρό που τον προστάτευσε, ως αρχηγό της προσωπικής φρουράς του Φάραμιρ της Λευκής Συνοδείας. Ο Φάραμιρ και ο πρίγκιπας του Ντολ Άμροθ έγιναν οι 2 πιο υψηλόβαθμοι ευγενείς της Γκόντορ και οι κυριότεροι στρατιωτικοί διοικητές του βασιλιά Έλεσαρ. Ως πρίγκιπας της Ιθίλιεν, ο Φάραμιρ είχε την ευθύνη να καθαρίσει την περιοχή από ορκ, ληστές και τα τελευταία απομεινάρια του κακού από την κοιλάδα Μόργκουλ Βέιλ. Παράλληλα, διατήρησε και τον παραδοσιακό ρόλο του επιτρόπου, ενεργώντας ως κύριος σύμβουλος του βασιλιά και κυβερνήτης της Γκόντορ κατά την απουσία του Άραγκορν. Μετά την κηδεία του Θέονταν, ο Φάραμιρ παντρεύτηκε την Έωγουιν στο Έντορας. Έπειτα εγκαταστάθηκαν στο Έμιν Άρνεν, όπου απέκτησαν τουλάχιστον έναν γιο, τον Έλμπορον. Ο Έλμπορον θα γινόταν με τη σειρά του επίτροπος της Γκόντορ, πρίγκιπας της Ιθίλιεν και άρχοντας του Έμιν Άρνεν μετά τον θάνατο του Φάραμιρ το έτος 82 της 4ης εποχής.
Ο Φάραμιρ έζησε έως και τα 120 χρόνια, όντας ο πρώτος επίτροπος από την εποχή του Μπέλεκθορ του δεύτερου που ξεπέρασε τα 100. Αν σου άρεσε αυτό το αφιέρωμα στον Φάραμιρ, άφησέ μου ένα σχόλιο με τον αγαπημένο σου ήρωα της Μέσης Γης. Και μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή για περισσότερα βίντεο από τον κόσμο του Tolkien και της φαντασίας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.